Γεια σας παιδιά, Φώτης Χατζηνικόλαου εδώ, από το σουβλάκιφitness.com. Πρόσφατα μου έγινε η εξής ερώτηση, η οποία θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα για να κάνω ένα βίντεο. Η ερώτηση ήταν από το Σπύρο και με ρώταγε το εξής. Αν δεν μπορούμε να υπερβούμε ένα βάρος στις ασκήσεις μας, πώς το ξεπερνάμε? Πολύ καλή ερώτηση. Θα ήθελα να πω ότι το βίντεο αυτό απευθύνεται κυρίως σε αρχάριους και μέσους αθλούμενους, όχι τόσο σε προχωρημένους. Κάτι που μπορούμε να κάνουμε είναι, αντί για μία φορά την εβδομάδα να κάνουμε κάποια άσκηση, να την αυξήσουμε σε 2 φορές. Επομένως, άμα κάνετε μία φορά την εβδομάδα πάγκο ή καθίσματα ή άρση θανάτου, μπορείτε να τα αυξήσετε σε 2 φορές την εβδομάδα. Αυτό θα σας δώσει κάποιο έξτρα προπονητικό έργο, το οποίο θα σας βοηθήσει και να γίνετε πιο δυνατοί, αλλά και πιο αποδοτικοί στην κίνηση. Νούμερο 2 τρόπος είναι να αφήσετε περισσότερη ξεκούραση ανάμεσα στα σετ. Βλέπω κόσμο ο οποίος προσπαθεί όλη την ώρα να τελειώνει το σετ και να ξεκινάει πάλι μετά σε 45 δευτερόλεπτα ή άντε 60 δευτερόλεπτα. Οι πιο δυνατοί άνθρωποι στον κόσμο που ξέρουμε χρησιμοποιούν αρκετή ξεκούραση ανάμεσα στα σετ τους. Οπότε δεν είναι περίεργο να δούμε ξεκούραση από 2 μέχρι 3 έως και 5 λεπτά, μερικές φορές και παραπάνω. Οπότε την επόμενη φορά που θα θέλατε να δοκιμάσετε να σηκώσετε κάποιο μεγαλύτερο βάρος, μπορείτε να αφήσετε περισσότερη ξεκούραση ανάμεσα στα σετ. Τέλος, κάτι που ξεχνάνε πάρα πολύ είναι να σφίγγουν όσο δυνατόν το περισσότερο γίνεται τα άκρα που εμπλέκονται στη συγκεκριμένη κίνηση. Τι θέλω να πω με αυτό? Ας πούμε πάλι ότι κάνουμε πάγκο. Όπως πιέζουμε την μπάρα, είναι σημαντικό να σφίγγουμε όσο πιο γερά γίνεται τη λαβή μας και να μην την έχουμε χαλαρή, απλά να κρατάει την μπάρα. Έτσι δίνεται ένα σήμα στον εγκέφαλο που μας επιτρέπει να χρησιμοποιήσουμε λίγο περισσότερη δύναμη και να σηκώσουμε πιο εύκολα ένα μεγαλύτερο φορτίο. Κάτι ανάλογο γίνεται και στις ασκήσεις του κάτω μέρους του σώματος, όπως τα καθίσματα ή τις άρσεις θανάτου. Όπως κατεβαίνουμε στο κάθισμα και θέλουμε να ανεβούμε, που είναι συνήθως η πιο δύσκολη φάση της κίνησης, προσπαθούμε αντί να έχουμε τα πόδια μας, τις πατούσες μας, χαλαρά κάτω, να σφίξουμε και να πατήσουμε όσο πιο γερά γίνεται το έδαφος και να οδηγήσουμε όλη μας την κίνηση από κάτω προς τα πάνω, από τις πατούσες και πάνω στο υπόλοιπο σώμα. Αυτά ήταν τα 3 βασικά tips που θέλω να σας πω. Ελπίζω να σας βοήθησαν και αν έχετε κάποια απορία μπορείτε να μου τη γράψετε πιο κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε.